δυνατά, όχι ρε. Μέχρι να πέσει. Απλά θα κρατήσει το μέτρο. Δεν να σε πατήσω μία. Περίμενε. Δεν μιλάς, θα χάσει το μέτρο. Μετά θα κάνει. Τώρα θα κρατήσει παραπάνω στις παραδάσεις, στο παράδειγμα. Άρα μαλάκα, Στα 4. Στα 4. Κράτα το βίντεο, είναι χάσει το μέτρημα. Έλα πιο, έλα πιο. Κάτσε μισό να πάρω μια τζούρα καβέ. Έλα. Πιες καφέ για τη σφαλιάρα, θα βγει σύννεφα. Θα κατοσταρίσει το καρπαζιά. Ω, το χίτι είναι. Θα το θυμάσαι και πάλι στο μετράς. Μέτρα. Πιο δυνατά. Άρα με δύναμη, με μίσος. Άκη θα γίνει. Τι είναι αυτά, σκλάτς δεν ακούγεται. Μέτρα όμως, Το κινητό από μπροστά έχει το μικρόφωνο. Αν δεν ζαλιστεί, θα χάσει το μέτρο μπροστά. Το μάλλον κι εγώ. Μαλάκα, τώρα μ' άδεισα.